Καλώς ήλθατε στο χώρο του Αμφιάραου. Ο Αμφιάραος ιδρύθηκε με σκοπό την παροχή ψυχοκοινωνικών υπηρεσιών υψηλού επιστημονικού επίπεδου που εστιάζουν στα παιδιά και τις οικογένειές τους. Η ομάδα των συνεργατών μας απαρτίζεται από ειδικούς με υψηλή κατάρτιση και πραγματικό ενδιαφέρον για τον άνθρωπο. Με σοβαρότητα, ευθύνη και επαγγελματισμό εφαρμόζονται παγκοσμίως αναγνωρισμένες και καθαρά επιστημονικές μέθοδοι. Σκοπός μας είναι η αλλαγή της αντίληψης γύρω από το είδος των υπηρεσιών που παρέχονται μέχρι σήμερα στο παιδί και την οικογένειά του. Έτσι, παρέχουμε ένα πλήθος υπηρεσιών οι οποίες περιλαμβάνουν τις ειδικότητες του παιδοψυχιάτρου, ψυχιάτρου, ψυχολόγου, παιδοψυχολόγου, λογοθεραπευτή, εργοθεραπευτή και ειδικού παιδαγωγού. Βρισκόμαστε στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε επιπλέον διευκρίνηση ή πληροφορία. Σας καλούμε να μας γνωρίσετε από κοντά.